μόνο πάξει την υποσγείωση. Έλα, όχι. Να κουμπίσει κάτι. Για να το γίνει μισή σήμερα. Πολύ κόψει το στροφείο, πολύ. Πιο γρήγορα κάτω. Τελευταία στιγμή να το τρως. Του σβήνει. Όχι, το σβήνει μόνος του. Δεν είναι να διαβάσεις και τα χέρια μου τώρα. Εκείνο το πάτημα δεν έχει πίσω βάλατε. Εκείνο εκεί. Εκείνο το πάτημα δεν έχει πίσω. Εκείνο το κόκκινο. Είναι λάμπα. Για να δει. Λάμπα φτερίου. Τι λάμπα ρε βλαμμένο δουλεύει. Αλληλούια. Δεν το έσπασα. Εντάξει, δεν έσπασε. Έλα. Και κάνα κοντρόλ το κεντρικό. Τι είναι, εσύ δώσ' με εσύ σου σβήνει. Το πίτιδες. Για πράκτης. Yeah.